να πατήσει και πολύ περισσότερο. Αλλά συνέχεια πορείες και έχει κάτι σκοβροντίγματα. Ζουρλένες. Το που πάνω το έχω βάλει στην τέτοια. Καρέκλα μέσα. Έχει συνέχεια αναλλαγή πορείας. Δεν μπορείς να. Απ' έξω εδώ σου φαίνεται ότι μπορείς να πας γρήγορα. Αλλά αλλάζει εδώ, εκεί θα κάνει. Μέσα έχει συμπαγιάσει καλά. Παραβιάζει τη διάρκεια, την πήρες για να κάνεις. Δεν μπορεί να νομίζω και η υπερβολή είναι εδώ και να φας να χρόνο. Ξεκινάς την άλλη μέρα με 30 πίσω. 20 πίσω. Αυτή που τώρα που κάνει την κορμίση, δεν την κάνουμε εμείς, αυτή θα κάνουμε. Θα περάσουμε και από εκεί. Ωραία να το πάει, ρωτά, δεν του κάνει παρθεκλάδα. Μια χαρά είναι, μαλακός, ωραίο. Θα πάω πέρα με το κομμάτι, βγάζει το τόσο. Το μάθει. Έχει ωραίο κοντρόλ. Κοντρολάρει, ωραία. Κοίτα, βγαίνει από τη στροφή, βγαίνει μέσα. Το πήγε τώρα η αρμανιά, δεν είναι δρόμος. Και πάει σ' άλλη. Εκεί ξαναλάζεις. Είναι έτσι μέσα όλη το συμπληρώνω. Απάνω του ρε ψηλέ, φάτου την πόλια ρε. Απάνω του ρε Τούρκο.